Χω χω χω! Ήρθαν τα Χριστούγεννα. Και ξέρεις τι σημαίνει αυτό, έτσι? Να φανταστώ πως θα έχουμε ένα επεισόδιο για τη σχέση της Coca-Cola με τον Άι Βασίλη. Ναι, αλλά με περισσότερο ενθουσιασμό. Επεισόδιο για τη σχέση της Coca-Cola με τον Άι Βασίλη. Καλά Χριστούγεννα! Αυτός είναι ο Σάντα Κλος. Αυτός είναι ο Σάντα Κλος. Αυτός είναι ο Σάντα Κλος. Και αυτός, ναι, πολύ καλά το καταλάβατε, είναι ο Σάντα Κλος. Φυσικά οι προηγούμενες εικόνες προέρχονται από διαφορετικές πηγές και εξυπηρετούν διαφορετικούς σκοπούς. Αλλά όλες αυτές οι εκδοχές, μαζί με πολλές άλλες, συνέβαλαν στην εκδοχή του Σάντα Κλος που έχει επικρατήσει σήμερα. Κάθε φορά που φανταζόμαστε τον Σάντα Κλος ή όπως τον αποκαλούμε εμείς Άγιο Βασίλη, μας έρχεται στο μυαλό η εικόνα ενός συμπαθέστατου, χαμογελαστού παππούλη με μακριά άσπρη γενιάδα, ροδαλά μάγουλα και μια κόκκινη φορεσιά. Πιθανότατα κρατάει και έναν σάκο με δώρα ή τον έχει δίπλα στο έλκυθρό του. Παρ' όλα αυτά δεν ήταν πάντα έτσι. Αν μπορούσατε να κάνετε την ερώτηση ποιος είναι ο Σάντα Κλος σε κατοίκους της Ευρώπης ή της Αμερικής πριν από 100 χρόνια, πιθανότατα θα τους ερχόταν μια εντελώς διαφορετική εικόνα στο μυαλό, ή μπορεί ακόμα και να μην καταλάβαιναν καν σε ποιον αναφέρεστε. Πώς επικράτησε λοιπόν αυτή η εικόνα που έχουμε σήμερα και τι ρόλο έπαιξε το marketing σε όλο αυτό? Απ, μην βιαστείτε ακόμα να σκεφτείτε την Coca-Cola, γιατί αυτή η απάντηση είναι κάπως ελλειπής. Ας ξεκινήσουμε κάνοντας μια πολύ μικρή και συνοπτική αναδρομή στον μύθο του Σάντα Κλος. Σε μεγάλο βαθμό, ο Σάντα Κλος βασίστηκε στον Άγιο Νικόλαο, ο οποίος σύμφωνα με τους θρύλους της εποχής έζησε από τα τέλη του 3ου μέχρι τα μέσα του 4ου αιώνα, βοήθησε πολλούς ανθρώπους και έκανε πολλά θαύματα. Βαθμιαία ο Άγιος Νικόλαος και οι θρύλοι που τον ακολουθούσαν έγιναν γνωστοί σε όλη την Ευρώπη, προσαρμοζόμενοι κάθε φορά στην κουλτούρα και τα βιώματα του κάθε ξεχωριστού λαού. Στη συνέχεια, οι μεγάλοι Ευρωπαίοι εξερευνητές παύλα κατακτητές μετέφεραν αυτόν τον μύθο και στον νέο κόσμο της Αμερικής. Τελικά στα μέσα του 19ου αιώνα, ο θρύλος του Αγίου Νικολάου άρχισε να γίνεται ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της κουλτούρας των κατοίκων του νεοσύστατου κράτους των ΗΠΑ, ενώ επικράτησε και η παράδοση που τον ήθελε να φέρνει δώρα στα παιδιά. Όπως φαντάζεστε, όλο αυτό το ταξίδι καθώς και η μίξη με διάφορες κουλτούρες δεν επέτρεψαν στον Σάντα Κλος να έχει μια ξεκάθαρη μορφή. Σκεφτείτε επίσης πως στα μέσα του 19ου αιώνα, τόσο μέσα στην Ευρώπη όσο και στη ΣΥΠΑ, υπήρχαν πολλές διαφορετικές εκδοχές του λεγόμενου πνεύματος των Χριστουγέννων. Για παράδειγμα, στην Αγγλία τον ρόλο είχε αναλάβει ο Father Christmas, στην Ολλανδία ο Sinterklaas, στη Ρωσία Ded Moroz και στις γερμανόφωνες περιοχές ο Sankt Nickel, ο οποίος σε κάποιες λαϊκές παραδόσεις τοπικών πληθυσμών είχε για βοηθούς τον Knecht Ruprecht, ελπίζω να μην το κατακρεούργησα, τον Krampus ή τον Belsnickel. Όλα αυτά φυσικά μέχρι το 1931, όπου μπαίνουν στην ιστορία ο Haddon Sundblom και η Coca-Cola, οι οποίοι είναι περίπου υπεύθυνοι για την επικράτηση του κλασικού Santa Claus που όλοι γνωρίζουμε σήμερα. Λέω περίπου διότι δεν είναι οι μοναδικοί παράγοντες που έπαιξαν ρόλο σε αυτό. Γενικότερα οι μύθοι που αναφέρονται στη σχέση του σημερινού Santa Claus με την Coca-Cola μπορούν να φτάσουν αρκετά μακριά. Για παράδειγμα, υπάρχει μέχρι και η πεποίθηση πως η Coca-Cola δημιούργησε τον χαρακτήρα του Santa Claus προκειμένου να τον χρησιμοποιήσει για να μαρκετάρει το διάσημο αναψυκτικό της. Κάτι που φυσικά δεν ισχύει. Ωστόσο, αν σας φαίνεται παράλογη αυτή η πεποίθηση, να σας αναφέρω απλά πως αυτό ακριβώς είναι ο Ρούντολφ, ο οποίος δεν υπήρχε καν σαν χαρακτήρας πριν το 1939, όταν και δημιουργήθηκε από τον Robert L. May για λογαριασμό της εταιρείας Montgomery Ward. Δεν ξέρω πόσοι το γνωρίζατε αυτό, αλλά εγώ έπαθα ένα μικρό σοκ όταν έκανα έρευνα για το επεισόδιο. Πίσω στον Santa Claus όμως. Στις αρχές της δεκαετίας του 1930, η Coca-Cola ανέθεσε στον Haddon Sundblom τη σχεδίαση του Santa Claus για τους σκοπούς μιας καμπάνιας προώθησης του διάσημου αναψυκτικού της εταιρείας. Ο Sundblom άντλησε έμπνευση από πολλές διαφορετικές πηγές, ενώ χρησιμοποίησε και έναν φίλο του σαν ζωντανό μοντέλο. Τα βασικά χαρακτηριστικά του κοκακολίστικου Santa Claus προέρχονται από το διάσημο ποίημα A Visit from St. Nicholas ή όπως είναι πιο γνωστό It was the night before Christmas. Εκεί αναφέρονται μεταξύ άλλων τα ροδαλά του μάγουλα, η άσπρη γενιάδα και η στρογγυλή κυλίτσα του.
Πολλά από τα στοιχεία του ποίηματος χρησιμοποιήθηκαν αρχικά από τον διάσημο σκητσογράφο Thomas Nast για να σχεδιάσει τον Santa Claus στα μέσα του 19ου αιώνα, επηρεάζοντας αργότερα και τον ίδιο τον Sandblom. Η κόκκινη στολή του έχει σχέση και με τα χρώματα της Coca-Cola και ο ίδιος συνήθως φαίνεται να απολαμβάνει ένα μπουκάλι από το διάσημο αναψυκτικό. Συνδυάζοντας όλα τα προηγούμενα, η Coca-Cola κατάφερε να βρει τον τέλειο εκπρόσωπό της για τα Χριστούγεννα και άρχισε αμέσως να γεμίζει όλη την αγορά των ΗΠΑ με διαφημίσεις τις οποίες ο Santa Claus ήταν πρωταγωνιστής. Οι λόγοι πίσω από αυτήν την καμπάνια δεν είναι 100% ξεκάθαροι, αλλά μπορούμε να έχουμε μια πολύ καλή ιδέα ως προς το γιατί η Coca-Cola προχώρησε σε αυτή την κίνηση. Όπως αναφέρεται στο βιβλίο Christmas Ideology and Popular Culture, η αγορά των αναψυκτικών τότε χαρακτηριζόταν από έντονη εποχικότητα. Οι άνθρωποι του τότε έπιναν αναψυκτικά κυρίως όταν ήθελαν να δροσιστούν στη διάρκεια μιας ζεστής μέρας, οπότε συνήθως οι πωλήσεις τους εκτοξεύονταν το καλοκαίρι και έπεφταν σημαντικά τον χειμώνα. Η Coca-Cola λοιπόν θέλησε να αλλάξει αυτήν την τάση και άρχισε να κάνει απανωτές καμπάνιες κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων. Επιπλέον, οι αυξημένες χριστουγεννιάτικες αγορές είχαν ήδη αποκτήσει τον χαρακτήρα παράδοσης στην Αμερική και η εταιρεία θεώρησε πως μπορεί να εκμεταλλευτεί αυτό το φαινόμενο για να ανεβάσει τις πωλήσεις της κατά τη διάρκεια των εορτών. Και από το αποτέλεσμα μπορούμε να κρίνουμε πως η απόφαση της αμερικανικής εταιρείας ήταν σίγουρα πετυχημένη. Οι πωλήσεις της ΗΠΑ αυξήθηκαν, ο Santa Claus της Coca-Cola άρχισε βαθμιαία να θεωρείται ένα σύμβολο των Χριστουγέννων για τους Αμερικάνους και η ίδια συνταγή ακολουθήθηκε με παρόμοια επιτυχία στην Ευρώπη λίγα χρόνια αργότερα. Έτσι, ο κοκακολίστικος Santa Claus έγινε τελικά ένα παγκόσμιο φαινόμενο και ταξίδεψε σε περισσότερες χώρες και από τους συντελεστές του θέση παράθυρο. Ωστόσο, πρέπει να κάνουμε κάποιες πολύ σημαντικές επισημάνσεις. Αν γυρίσετε πίσω το βίντεο θα ακούσετε πως είπα το εξής. Η κόκκινη στολή του έχει σχέση και με τα χρώματα της Coca-Cola. Αυτό το και δεν μπήκε τυχαία σε εκείνο το σημείο. Οι υπεύθυνοι της καμπάνιας της διάσημης εταιρείας αναψυκτικών δεν ήταν οι πρώτοι που έντυσαν με κόκκινα τον Santa Claus, ούτε ήταν οι πρώτοι που επέλεξαν τον Santa Claus με αυτό το χρώμα ρούχων για να προωθήσουν το προϊόν τους. Στην πραγματικότητα, επρόκειτο για μια πολύ ευτυχή συγκυρία. Γενικά, ο σκητσογράφος Thomas Nast, ο οποίος είχε σχεδιάσει τις ίσως πιο διάσημες αναπαραστάσεις του Santa Claus μέχρι τις αρχές του 20ου αιώνα, οραματιζόταν τον Santa Claus με ανοιχτή καφέ στολή. Εν τούτης, αυτό το χρώμα δεν κυριάρχησε. Στη ΣΥΠΑ υπήρχαν πολλές εκδοχές του Santa Claus που τον παρουσίαζαν με άλλα χρώματα όπως το άσπρο, το μπλε, το πράσινο και φυσικά το κόκκινο. Από όσο φαίνεται, αν και σίγουρα δεν μπορούν να γίνουν ασφαλείς μετρήσεις, η κόκκινη στολή ήταν ήδη από τις επικρατέστερες στη συνείδηση του κόσμου. Για παράδειγμα, σε αυτό το paper παρουσιάζεται ένα άρθρο από το The New York Times του 1927, στο οποίο σημειώνεται πως ένας τυπικός Santa Claus φοράει κόκκινα ρούχα. Δυστυχώς, όσο και αν προσπάθησα, δεν μπόρεσα να αποκτήσω πρόσβαση στο συγκεκριμένο άρθρο για να δω και να συμπεριλάβω την πρωτογενή πηγή, οπότε το αναφέρω, αλλά με μεγάλη επιφύλαξη. Το πιο εντυπωσιακό όμως είναι πως πριν την Coca-Cola, η White Rock Beverages είχε ήδη χρησιμοποιήσει την εκδοχή του Santa Claus με την κόκκινη στολή για να διαφημίσει ένα αναψυκτικό της από το 1923 ως το 1925, δηλαδή 8 ολόκληρα χρόνια πριν τη διάσημη καμπάνια της Coca-Cola. Από αυτό το γεγονός μπορούμε επιπλέον να συμπεράνουμε πως ο Santa Claus χρησιμοποιούνταν ήδη εμπορικά με αυτά τα χρώματα πριν την Coca-Cola. Σε αυτό το paper θα βρείτε πολλά ακόμα παραδείγματα που οδηγούν σε αυτό το συμπέρασμα, με ίσως πιο χαρακτηριστικό το παράδειγμα των Santa Claus που βρίσκονταν έξω από διάφορα εμπορικά καταστήματα για προωθητικούς σκοπούς. Επομένως, είναι η Coca-Cola ο λόγος που έχουμε αυτήν την εικόνα για τον Santa Claus. Είναι σίγουρα ο πιο σημαντικός λόγος, αλλά όχι ο μοναδικός. Από τη μία, η Coca-Cola προώθησε τον κοκακολίστικο Santa Claus και τον καθιέρωσε τόσο στη ΣΥΠΑ όσο και σε πολλές άλλες χώρες. Από την άλλη όμως, φαίνεται πως ήδη ο κόσμος στη ΣΥΠΑ είχε συνηθίσει τον κόκκινο Santa Claus με τα ροδαλά μάγουλα και την άσπρη γενιάδα. Και αυτό μας οδηγεί σε ίσως ένα από τα πιο κλασικά ερωτήματα που αφορούν τις εξαιρετικά επιτυχημένες καμπάνιες. Η επιτυχημένη καμπάνια επηρέασε την κοινωνία ή κατάφερε να γίνει επιτυχημένη ακριβώς επειδή μπόρεσε να αντιληφθεί τις κοινωνικές επιταγές και να τις εκμεταλλευτεί προς όφελός της? Για μένα, η επιρροή σε αυτή την περίπτωση είναι αμφίδρομη. Η Coca-Cola είχε μια πολύ καλή ευκαιρία εξαιτίας της εικόνας που είχαν διαμορφώσει τότε οι Αμερικάνοι για τον Santa Claus, αλλά στη συνέχεια έκτισε πάνω σε αυτό το γεγονός και παγίωσε μια και καλή στη συνείδησή τους τη σχέση του Santa Claus με το προϊόν της.
Και έτσι αργότερα φτάσαμε και εμείς στην Ελλάδα να φανταζόμαστε τον δικό μας Άγιο Βασίλη στα πρότυπα του αμερικάνικου Santa Claus. Βέβαια από εκεί και πέρα, η κάθε κουλτούρα έχει και τις δικές της μοναδικές παραδόσεις. Υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον επεισόδιο του podcast Θέση Παράθυρο που αναφέρεται σε διάφορες χριστουγεννιάτικες παραδόσεις από όλον τον κόσμο, το οποίο αξίζει να ακούσετε μέσα στις γιορτές. Ειδικά αν σας αρέσουν τα Χριστούγεννα, το συστήνω ανεπιφύλακτα. Θα αφήσω link τόσο στο ίδιο το βίντεο, όσο και στο description. Πριν κλείσω, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο και να σας ευχηθώ χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα. Ελπίζω να περάσετε πολύ όμορφα μέσα στις γιορτές και να το διασκεδάσετε.